Γεια χαρά, ξεκινάμε και μια καινούργια σειρά σήμερα που αφορά στο κομμάτι της ιστορίας σε σχέση με το animation. Ουσιαστικά εδώ θα σας δείξω πώς αξιοποιώ τις σπουδές μου που είναι στο αντικείμενο της ιστορίας και πώς αυτές τις εντάσσω στο κινούμενο σχέδιο. Σε αυτό το πρώτο εισαγωγικό βίντεο θα σας πω κάποια πολύ γενικά πράγματα για το πώς κινούμαστε όταν θέλουμε να κάνουμε ένα information, όπως το λέω σε αυτή την περίπτωση εγώ, για το YouTube. Και αυτό αφορά τόσο σε ζητήματα ιστορίας, αλλά και σε ζητήματα που αφορούν τις παγκόσμιες ημέρες. Για παράδειγμα, έχετε δει κάποια βίντεο για την Παγκόσμια ημέρα κοινωνικής δικαιοσύνης κτλ. Πάμε λοιπόν πρώτα να δούμε με ποιους πόρους δουλεύουμε και για ποια projects. Ας πούμε ότι μιλάμε πρώτα για ένα μικρό project. Για παράδειγμα, το βίντεο που ετοιμάζουμε τώρα με το information για το θάνατο του Καραϊσκάκη μπορεί να γίνει με βιβλιογραφία που ήδη διαθέτουμε ή με την αναζήτηση ενδεχομένως κάποιων βοηθημάτων σε βιβλιοπωλεία. Maximum θα έλεγα, αν θέλουμε να κάνουμε κάτι πολύ πιο προχωρημένο σε σχέση με αυτό το τύπο βίντεο, να πάμε και σε μια βιβλιοθήκη να κάνουμε εκεί την αναζήτησή μας. Εδώ ας πούμε αυτή είναι η υπάρχουσα βιβλιογραφία που έχω για το συγκεκριμένο θέμα. Έχω επίσης προσθέσει μέσα κάποια PDF που έχω βρει για το ίδιο θέμα. Κάποιες πηγές δευτερεύουσες όμως, όχι το βασικό κείμενο φυσικά εννοείται. Εφόσον καλύφθηκα με κάποια PDF, δεν υπάρχει λόγος να πάω σε βιβλιοπωλείο για να πάρω κάποιες άλλες δευτερεύουσες πηγές. Θα μπορούσα όμως να το κάνω. Ή αν είχα και περισσότερο χρόνο, θα μπορούσα να πάω για παράδειγμα στην Εθνική Βιβλιοθήκη και να αναζητήσω εκεί κάποια βιβλία. Προφανώς ο καθένας στην τοπική του βιβλιοθήκη. Σε ό,τι αφορά όμως κάποια μεγαλύτερα projects, εκεί θα χρειαστεί να κάνουμε πιο βαθιά έρευνα. Έχω ας πούμε την προσπάθεια που κάναμε για να κάνουμε animated biopic την ζωή του William Shakespeare με το σενάριο του Martin Kiddy. Εκεί μπορώ να σας πω ότι η διαδικασία είναι πολύ διαφορετική. Καταρχήν επικοινώνησα με τα βασιλικά αρχεία του Buckingham Palace για κάποια ζητήματα που έπρεπε να λυθούν. Οι επισημάνσεις από τα αρχεία εκείνα δεν συμφωνούσαν με αυτά που ήθελε ο σεναριογράφος, οπότε εγώ σεβάστηκα αυτό που ήθελε ο σεναριογράφος. Επισήμανα όμως ότι το καλύτερο θα ήταν να πάμε με την λογική, με τα στοιχεία που δίνει το βασιλικό αρχείο. Χρειάζεται δηλαδή μια ισορροπία εκεί να δεις πώς είσαι ως δημιουργός animation και πώς είσαι ως ιστορικός. Και ενώ ας πούμε για τον Καραϊσκάκη μπορούμε να υποθέσουμε ότι θα έμοιαζε κάπως έτσι ένα μέρος, αν θέλουμε να κάνουμε κάτι πιο αναλυτικό πρέπει να κάνουμε in situ επισκέψεις για να έχουμε ακριβώς ή τέλος πάντων κατά προσέγγιση τον χώρο όπως θα ήταν στην ιστορική περίοδο κατά την οποία εκτιλήσεται η υπόθεση που εξετάζουμε. Γενικά θα χρειαζόταν μια έρευνα σε βάθος η οποία θα μπορούσε κιόλας να συνδυάζεται με πραγματικά επιστημονική εργασία. Για παράδειγμα, σκεφτόμουν ότι αν προχωρούσαμε σε παραγωγή του Saving Shakespeare θα έπρεπε να πάω στην Αγγλία και να αρχίσουμε να ψάχνουμε ενδεχομένως σε διάφορες οικίες, σε διάφορα σπίτια και σε διάφορα Ινστιτούτα ή σε διάφορα μέρη από τα οποία πιθανώς πέρασε ο Shakespeare, να κάνουμε μια έρευνα όσο πιο δυνατή μπορούσε να γίνει για να δούμε ενδεχομένως κάποιους πίνακες που μπορεί να έχουν χαθεί και που κατά καιρούς εμφανίζονται στην Αγγλία ή από κάποιο σημείο που να υπάρχει μια προφορική παράδοση και να την εξετάσουμε ότι από εδώ πέρασε ο Σέξπιρ κτλ. Και φυσικά θα μπορούσε να υπάρξει και μια επικοινωνία με πανεπιστήμια, να μιλήσουμε με ακαδημαϊκούς εκεί για να δούμε τι γνωρίζουν, να μας δώσουν κάποιες κατευθύνσεις παραπάνω και ενδεχομένως να συνεργαστούμε μαζί στο κομμάτι αυτό, το οποίο επαναλαμβάνω θα μπορούσε να έχει και πραγματική επιστημονική αξία, πέραν του ότι θα μας έδινε σαφώς στοιχεία για να κάνουμε το κινούμενο σχέδιο. Και για να κλείσουμε το κομμάτι αυτό, υπάρχουν και κάποιοι άλλοι πόροι λοιπόν που θα μπορούσαν να βοηθήσουν, εκτός από τα κλασικά βιβλιοπωλεία, υπάρχουν τα παλαιοβιβλιοπωλεία, στα οποία μπορεί κάποιος να βρει πραγματικά θησαυρούς, εκεί που δεν το περιμένει. Αν κάποιος επίσης έχει επαφή με κάποια πανεπιστήμια, μπορεί να αποκτήσει κωδικό για να μπορεί να μπει σε επιστημονικές βιβλιοθήκες της Ελλάδας αλλά και του εξωτερικού. Και βασικό επίσης είναι να πηγαίνει σε αρχαιολογικού ενδιαφέροντος χώρους, και δεν μιλάω μόνο για την κλασική αρχαιότητα ή τη βυζαντινή, μιλάω και για μνημεία ας πούμε βιομηχανικής αρχαιολογίας, όπου θα μπορεί να κάνει σκίτσα, σχέδια, κυρίως για το κομμάτι του concept. Πώς τη βλέπετε εσείς όλη αυτή τη διαδικασία και αν έχετε κάποια σχέση με το αντικείμενο είτε το animation είτε της ιστορίας, τι θα κάνατε διαφορετικό? Περιμένω να μου πείτε στα σχόλια. Και έχω βάλει ένα βίντεο για παράδειγμα εδώ στην κάρτα τέλους. Δείτε το για να πάρετε μια ιδέα του πώς εργαζόμαστε.